Αν θέλεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου, πάτησε το καμπανάκι που είναι κάτω δεξιά για να ακούσεις τις ομιλίες μου. Ενείτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού. Ενείτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλύτερης. Χαίρετε αγαπητά εν Χριστώ αδέρφια. Σήμερα το θέμα της ομιλίας μας θα είναι οι εχθροί της Ορθοδοξίας, οι οικουμενιστές. Στην εποχή μας οι οικουμενιστές είναι μία νέα επικίνδυνη αίρεση που λέει έχουν διαφορές οι εκκλησίες, αλλά εμείς θα συλλέξουμε ό,τι ωραίο έχει η καθεμία και θα κάνουμε μία νέα θρησκεία, δηλαδή την πανθρησκεία, και θα λειτουργούμε μαζί και Ορθόδοξοι και Παπιστέ και Αγγλικανοί και Λουθυρανοί και Ιουδαίοι και Βουδιστέ και Μουσουλμάνοι και οι πάντες δηλαδή. Αυτή είναι η πανθρησκεία του Αντιχρίστου. Αλλά όπως είπε ένας Άγιος των ημερών μας, ο Άγιος Ιωστίνος ο Πόποβιτς, ο Πάπας είναι αίρεση και ο οικουμενισμός παναίρεση. Ότι η Ορθόδοξος πίστη κινδυνεύει δεν είναι σχήμα λόγου, το οποίο μπορεί κάποιος να αναφέρει προς δημιουργία εντυπώσεων, ίσως και ομιλούντας περί κινδύνου της πίστεως να μην έχουμε συνειδητοποιήσει όσον πρέπει των κίνδυνων αυτών. Ήθε ο Κύριος να διανοίξει τους οφθαλμούς μας, δεν να είδομεν ευκρινώς των κίνδυνων και λάβουμε τα αναγκαία μέτρα, αδερφοί μου. Δίδομεν μία σύντομον εικόνα του κινδύνου, όχι η άβρα του Αγίου Πνεύματος η δροσίζουσα τας ψυχάς, αλλά αήρ δηλητηριώδης εκ των θεολογικών σχολών Ευρώπης και Αμερικής, προερχόμενος ήρχεσαν από τίνος να πνέει και εις την Ελλάδα, φορείς ως επιτοπλίστων οι εκεί μετακπαιδευθέντες θεολόγοι, ούτι ρηχά και επιπόλαια πνεύματα, ως πολιτικόν αστέρα της θεολογικής των σκέψεων δεν έχουν την πατερική διδασκαλία. Δεν θαυμάζουν τους οικουμενικούς διδασκάλους Βασίλειων, Γρηγόριων, Χρυσόστομων, Δαμασκηνών, Φώτιων, Μάρκων Ευγενικών, Γρηγόριων Παλαμάν, αλλά ως μικρά και ανόητα παιδιά χάσκουν πρώτων προφησωμένων ασκών, πρώτων μπαλονίων της Δύσεως. Τέκνα αυτής της Ορθοδοξίας θαυμάζουν διαφόρους ορθολογιστάς και αρνητικούς θεολόγους τύπου Χάρνακ, Τίλιχ και Μπούλμαν. Φρίτη της αναλογιζόμενος οποίον θα είναι το μέλλον του Ορθοδόξου κόσμου. Εάν οι νεαροί θεολόγοι, εγώ τους ονομάζω αδέρφια μου θολολόγοι, οι δηλητριασθέντες εκ των μοιασμάτων της αρνητικής θεολογίας της Δύσεως, εξακολουθήσουν να καταλαμβάνουν θέσεις και ασυνειδήτως και ασυνειδήτως να διαχέουν τον ιόν της αμφιβολίας και απιστίας εις τας ψυχάς των Ελλήνων. Μία θεολογία η οποία αρνείται την θείαν αποκάλυψη ή θέτει υπό αμφισβήτηση τα θέματα της πίστεως και εντρέπεται να αναφέρει το όνομα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού ή να κάνει το σημείο του Τιμίου Σταυρού, μία τι αυτή θεολογία είναι σατανική και είναι η μεγαλύτερη συμφορά δια των τόπων μας. Μόνον μία αυστηρός ορθόδοξη θεολογική ακαδημία εξαρτωμένη εκ της Εκκλησίας και μόνον δύναται να εξοδετερώσει τον κίνδυνο τούτον της πίστεως. Η Ορθόδοξος πίστη κινδυνεύει και εκ του ρεύματος του οικουμενισμού, το οποίο κατά τον αείμνηστον Μητροπολίτην Σάμου Ειρηναίων είναι η αίρεση των ημερών μας, που σύει εκθεμελίουν το οικοδόμημα του χριστιανισμού
Κατά την θεωρία του οικουμενισμού, ο χριστιανισμός δεν είναι η απόλυτος θρησκεία. Είναι μία σχετική θρησκεία, λένε. Έχει καλά στοιχεία, αλλά μήπως λέγει καλά στοιχεία δεν έχει και ο Μωαμεθανισμός και ο Βουδισμός και ο Κφουκιασμός και άλλες παλιότερες και νεότερες θρησκείες? Δια της αναμίξεως των αγαθών στοιχείων όλων των θρησκειών θα σχηματιστεί, λέγουν οι οπαδοί του οικουμενισμού, η μία και τελεία θρησκεία, δηλαδή η πανθρησκεία του οικουμενισμού. Αυτό ζούμε σήμερα, αγαπητοί μου αδερφοί, και την εκοσμίκευση της Εκκλησίας. Άλλη δε παραμφερής προς τον οικουμενισμό κίνησης είναι η λεγόμενη οικουμενική κίνηση, προς προαγωγή των σχέσεων μεταξύ των διαφόρων χριστιανικών εκκλησιών. Κατά τους οπαδούς της κίνησης αυτής, η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν είναι η μόνη Εκκλησία. Δεν είναι η συνέχεια της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας, την οποία ίδρυσε ο Χριστός, αλλά είναι μία εκ των πολλών εκκλησιών. Αυτό λένε. Προς τι λοιπόν η αποκλειστικότητα και η φραγμή? Δυνάμεθα αφόβος, λέγουν, να εκκλησιαζόμεθα εις οποιαδήποτε εκκλησία. Έτερος κίνδυνος για την πίστη είναι ο εκ του Πάπα προερχόμενος. Η παπική εκκλησία σε με πολλές ερωτήσεις, σε πολλά εισαγωγικά, χωρίς κατ' ουσίαν να απομακρυνθεί ούτε κατά εν βήμα από τα πεπλανημένας διδασκαλίας, αλλά κρύπτουσα κάτω από περίτεχνον φρασιολογίαν τας κακοδοξίες της, άνοιξε τον διάλογον, άπλωσε τα δίκτυά της εις των ωκεανών της Ορθοδοξίας και συλλαμβάνει τους αφελείς και αμαθείς ως χάνους. Θέλει τον διάλογον μετά της Ορθοδόξου Εκκλησίας ο παπισμός, αλλά ο διάλογος εγένετο πολλάκις κατά το παρελθόν και πάντοτε κατέληξε εις αρνητικά αποτελέσματα και διήνυξε βαθύτερον το χάσμα. Αντί να ενώσει, απομάκρυνε περισσότερον τους Ορθοδόξους από τους καθολικούς, δηλαδή παπικούς, όχι καθολικούς, καθολικοί είμαστε εμείς Ορθόδοξοι. Αντί να επιδιώξουμε πρώτα την ένωση του Ορθοδόξου κόσμου και να λύσουμε εκκρεμούντα εντός του κόσμου τούτου θέματα και έπειτα να σκεφτόμεν περί διαλόγου μετά των ετεροδόξων. Εμείς ερτοτροπούμεν προς τον Πάπαν. Δυστυχώς ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος, αδιαφορών δεν την κατάσταση του Ορθοδόξου κόσμου, αδιαφορών ακόμα και δια δόγματα της πίστεως, είναι ξεθύραν εις τους ετεροδόξους και δι εις τους παπικούς, τους ονομάζει και αδέρφια. Για να εισέρχονται αυτοί και να εξέρχονται ακολήτως εις την μάδρα της Ορθοδοξίας και να επιφέρουν ανυπολόγιστον φθοράν. Εδηλώσεις του περί επικειμένης ενώσεως των εκκλησιών και περί κοινού ποτηρίου εις διαφόρους συναντήσεις και τόπους γενόμενοι έχουν συνταράξει την αδιάφθορον συνείδηση των Ορθοδόξων. Οι πιστοί διερωτώνται πού βαίνομεν. Θεωρητικά πνεύματα της Ορθοδόξου Εκκλησίας, της αντιστάσεως των ποιμένων, διαρκώς ελαττωμένης διαβλέπουν ότι η ένωση των εκκλησιών θα συντελεστεί de facto. Εκατοντάδες άνθρωποι αναρωτιούνται τι γίνεται με αυτή την κατάσταση. Το Άγιον Όρος συνταράσσεται. Το μνημόσυνο του Πατριάρχου Βαρθολομαίου συνεχίζεται. Μέγας κίνδυνος επίκειται διασπάσεως του Ορθοδόξου κόσμου
εκ των ακέρων, αντικανονικών και αντοορθοδόξων ενεργειών του Πατριάρχου. Εις τας ψυχάς πολλών Ορθοδόξων λειτουργών έχει δημιουργηθεί κρίσης συνειδήσεως και εν τούτης εμείς ετοιμαζόμεθα να εορτάσουμε τα Χριστούγεννα και το επόμενο Πάσχα, αδερφοί μου, και τα επόμενα Πάσχα που έρχονται, για μας που αντιλαμβανόμαστε αυτά που συμβαίνουν, έχει γίνει ήδη η Ένωση των Εκκλησιών και το κοινό ποτήριο, αλλά ακόμα δεν το βγάλανε δημόσια. Έρχεται σιγά σιγά. Θέλω να μας κατατάξω με λίγα λόγια στους ονίτες. Αυτός είναι ο προορισμός του Πάπα. Λοιπόν, αγαπητοί μου αδερφοί, ας ανοίξουμε τα μάτια και ας μελετήσουμε το Λόγο του Θεού για να μπορέσουμε να βλέπουμε στο μέλλον τι θα αντιμετωπίσουμε. Αυτά είχα να σας πω και σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και βαδίζουμε προς τις μέρες των Χριστουγέννων και εύχομαι ευλογία, φώτιση σε όλο τον κόσμο και ο Κύριος να φέρει σε όλες τις συνειδήσεις των ανθρώπων φώτιση. Αμήν. Κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού εν τις προμήτες ανήγγυλας ημίν ορθών σωτηρίας και εν αποστόλης Oh